Το παρόν podcast απευθύνεται σε ενήλικο κοινό. Καλώς ήρθατε στα χρονικά της Λυσάντιας, την πρώτη ιστορία από τον κόσμο του Θάερ. Όπως στη Λυσάντια, αυτό το podcast είναι υβριδικό, φτιαγμένο από δύο διαφορετικά είδη αφήγησης, την απρόβλεπτη φύση του Old School Essentials D&D και την τέχνη της αφήγησης ενός μυθιστορήματος σκοτεινής φαντασίας. Κανένας χαρακτήρας δεν είναι αθάνατος ήρωας. Σε κανέναν δεν θα χαριστεί τίποτα αν τα ζάρια δεν δώσουν νύχτο. Στη Λυσάντια ο ουρανός σπάνια βλέπει ήλιο. Οι μέρες που έρχονται θα είναι σκοτεινές. Το χάος κυβερνά. Στο τελευταίο επεισόδιο δεν έγινε μάχη. Έγινε κάτι χειρότερο. Είδαμε πόσα μπορεί να κάνει ο εχθρός χωρίς να σηκώσει το σπαθί του. Ο σταθμός βρέθηκε άδειος. Όχι εγκαταλελειμμένος, άδειος. Η σχολή μαγείας άδειασε μέσα σε μία νύχτα, με το ίδιο σύμβολο χαραγμένο εκεί όπου χάθηκαν άνθρωποι. Οι φύλακες δεν απαντούν. Οι undead εξαφανίστηκαν και η πόλη το ονόμασε νίκη επειδή δεν καταλάβανε πως δεν ήταν έτσι. Και ο Περίνος κοίταται αναίσθητος στον δεύτερο όροφο του παλιού φρουραχείου, με ένα τραύμα που δεν είναι τραύμα, με μια μαυρίλα που προχωρά και δεν υποχωρεί, με κάτι μέσα του που αναγνώρισε τη θεϊκή δύναμη της Έλεν και της είπε όχι. Η Σέλεν, η Δώρα, ο Άλκυρ και η Μέλνα δεν είναι ομάδα επειδή το αποφάσισαν. Είναι ομάδα επειδή η μοίρα τους ένωσε. Σήμερα κάποιος θα τους δώσει κάτι σπάνιο. Μία πιθανότητα, όχι απάντηση, πιθανότητα. Και θα πρέπει να κατέβουν κάτω από τη γη για να δουν αν αξίζει. Ξεκινάμε. Πρωί. Στο παλιό φρουαρχείο. Το τέταρτο επίπεδο της Κόρπολης δεν φτάνει εδώ. Εδώ φτάνει μόνο η υγρασία και η μυρωδιά του παλιού ξύλου. Ένας ξένος έφτασε λίγο μετά το χάραμα, με ένα μουλάρι φορτωμένο σακούλια, βάζα δεμένα σε ύφασμα και ένα μακρύ μπαστούνι που δεν τον βοηθούσε για να περπατά, αλλά τον βοηθούσε να σκέφτεται. Τον οδήγησε ένας φρουρός που δεν ήξερε αν έκανε καλά. Στην Κόρπολη τις τελευταίες ημέρες κανείς δεν ήξερε πια αν έκανε κάτι καλά. Δεν είχε έρθει από μακριά εκείνο το πρωί. Βρισκόταν ήδη στους νότιους δρόμους της πόλης μαζί με τους ανθρώπους που έμπαιναν από τα χωράφια και την ακτή ψάχνοντας φαγητό, προστασία ή απλώς έναν τοίχο να σταθεί ανάμεσα στους εκείνους και το σκοτάδι. Εκεί είχε ακούσει για τον Περίνο, όχι από κανέναν άρχοντα, αλλά από έναν τραυματιοφορέα που είχε πάψει να μιλά για θεραπείες και είχε αρχίσει να μιλά για το παράξενο κρύο. Ένας άντρας γύρω στα 60, με δέρμα ψημένο από αλάτι και ήλιο, πράγμα σπάνιο για τη Λυσάντια, αλλά νοτιότερα και προς την Ανατολή, στις περιοχές που η Κόρπολη δεν άπλωσε ποτέ τα πλοκάμια της, ο ήλιος υπήρχε. Τα χέρια του ήταν καθαρά μέχρι τον καρπό και βρώμικα από εκεί και πάνω, με τον τρόπο που είναι βρώμικα τα χέρια του ανθρώπου που πλένεται συχνά αλλά δουλεύει με πράγματα που δεν θέλει να αγγίζει. Σύστησε τον εαυτό του χωρίς να περιμένει να τον ρωτήσουν. «Με λένε Ήρμο, είμαι γιατρός, όχι από εδώ». Η Δώρα στεκόταν ανάμεσα σε αυτόν και την πόρτα του Περίνου. Δεν το έκανε επίτηδες, απλώς εκεί στεκόταν πάντα. «Ποιος έστειλε?» «Κανείς. Άκουσα...» «Τι άκουσες?» «Ότι υπάρχει ένας άνθρωπος με μια πληγή που δεν κλείνει και δεν σαπίζει και ότι ο γιατρός σας σταμάτησε να ζητά γιατριά». Η Σέλεν σήκωσε το κεφάλι. Αυτή τη λεπτομέρεια την είχε προσέξει μόνη της, όχι εκείνη τη νύχτα. Ένας ξένος δεν θα έπρεπε να την ξέρει. «Πώς το ξέρεις αυτό?» ρώτησε η Σέλεν. «Γιατί το έχω δει. Όχι εδώ, στην ακτή, νοτιοανατολικά, στα σημεία που η θάλασσα μπαίνει στη γη και γίνεται βάλτος, όπου το θαλασσινό νερό μπερδεύεται με το χώμα». Στάθηκε. Κοίταξε την κλειστή πόρτα σαν να μπορούσε να δει από μέσα. Είχαμε ανθρώπους με πληγές που έμεναν παγωμένες,
Δεν μπρίζονταν ούτε μύριζαν. Απλώς ο άνθρωπος χανόταν μέσα της, σαν κάτι να τον τραβούσε προς τα εκεί, αργά, μέρα με τη μέρα. Η Δώρα δεν χαλάρωσε. «Και τους γιάτρεψες?» Ο Ήρμος δεν είπε ψέμα. Αυτό ήταν το πρώτο πράγμα που έκανε τη Σέλεν να τον ακούσει καθαρά. Κάποιους. Όχι όλους. Για κάποιους ήταν αργά. Αλλά δεν ξέρω αν αυτό που είχαν εκείνοι είναι αυτό που έχει και ο δικός σας. «Τότε γιατί ήρθες?» ρώτησε η Δώρα. «Επειδή ίσως και να είναι. Και επειδή αν είναι και δεν ερχόμουνα, δεν θα τον συγχωρούσε ποτέ στον εαυτό μου». Άφησε τον μπαστούνι του να ακουμπήσει στον τοίχο. «Μπορώ να δω τον άνθρωπο?» ρώτησε. Η Σέλεν κοίταξε τη Δώρα. Η Δώρα κοίταξε την πόρτα. Πίσω από αυτήν, δύο φρουροί που είχε βάλει η ίδια φύλαγαν ένα σώμα που δεν μπορούσε να φυλαχτεί με σπαθιά. Στο τέλος, η Δώρα έκανε στην άκρη. «Αν τον αγγίξεις λαθασμένα θα το καταλάβω», είπε. «Δεν αμφιβάλλω», απάντησε ο Ήρμος. Ο Ήρμος δεν έκανε αυτό που έκαναν οι άλλοι. Δεν έσκυψε αμέσως πάνω από το τραύμα. Στάθηκε πρώτα στην πόρτα και ανέπνευσε τον αέρα του δωματίου, αργά, με κλειστά τα μάτια, σαν ένα ζώο που μπαίνει σε μια άγνωστη φωλιά. «Κρύο», είπε. «Μας το έχει πει ήδη ο γιατρός αυτό», είπε η Σέλεν. «Δεν εννοώ το δέρμα. Εννοώ το δωμάτιο. Το δωμάτιο είναι πιο κρύο γύρω του από ό,τι είναι στις γωνίες». Η Σέλεν δεν είχε σκεφτεί να το μετρήσει έτσι. Τώρα που το είπε ο Ήρμος, ένιωσε ότι ήταν αλήθεια. Ο Ήρμος πλησίασε το κρεβάτι. Έβγαλε με προσοχή τον επίδεσμο. Όχι όλο, όσο χρειαζόταν. Το μαύρισμα ήταν εκεί και είχε προχωρήσει, σαν ένα διαβολικό σχέδιο που απλωνόταν σταθερά. Ο Ήρμος δεν το άγγιξε με γυμνό δάχτυλο. Άγγιξε γύρω του, με την ανάστροφη του χεριού, εκεί που το δέρμα ήταν ακόμα δέρμα. Έμεινε έτσι πολλή ώρα. Μετά ίσιοσε την πλάτη του. Δεν είναι το ίδιο. Η Δώρα ένιωσε κάτι να σφίγγεται μέσα της. Όχι απογοήτευση. Κάτι πιο κουρασμένο. «Τότε ήρθες για το τίποτα», του είπε. «Δεν είπα αυτό. Είπα ότι δεν είναι το ίδιο. Αυτό που είχαν οι δικοί μου ήταν αργό. Αυτό εδώ δεν είναι αργό. Προχωράει σαν να έχει στόχο να κυριεύσει όλο το δέρμα». «Μπορείς να κάνεις κάτι ή όχι?» ρωτάει η Σέλεν. Ο Ήρμος δεν βιάστηκε να απαντήσει. Κάθισε σε μια καρέκλα. Κοίταξε το πρόσωπο του Περίνοου, τις βαθιές ρητίδες, την αναπνοή που πήγαινε και ερχόταν χωρίς να αλλάζει τίποτα. «Ίσως. Δεν θα σας πω ψέματα, γιατί τα ψέματα σε θέματα σκοτώνουν τον γιατρό μαζί με τον άρρωστο. Δεν ξέρω αν μπορώ να τον γιατρέψω, αλλά υπάρχει κάτι που ίσως βοηθήσει, που ίσως σταματήσει το κρύο εκεί που είναι, που ίσως να μας δώσει λίγο χρόνο». «Τι?» ρώτησε η Δώρα. «Ένα φυτό. Στην ακτή το λέμε νεκρανθό». Η λέξη έπεσε στο δωμάτιο και έμεινε. «Δεν φυτρώνει παντού», συνέχισε ο Ήρμος. «Δεν φυτρώνει εκεί που υπάρχει ζωή, αλλά ούτε εκεί που υπάρχει θάνατος. Φυτρώνει μόνο στα σημεία όπου ο θάνατος έμεινε στη μέση, όπου τα πράγματα δεν μοιάζουν σαν να πεθαίνουν ατελείωτα». Η Σέλεν ένιωσε ένα ρίχος που δεν είχε σχέση με το κρύο του δωματίου. Θυμήθηκε τα λόγια της Μέλνας για το σταθμό. Φαγητό που σταμάτησε να χαλάει στη μέση. Χρόνος που άγγιξε τα πράγματα, αλλά όχι όλος ο χρόνος. «Και πιστεύεις ότι θα βοηθήσει επειδή?» ρωτάει η Σέλεν. «Επειδή μία πληγή από αργό θάνατο ίσως κρατηθεί με κάτι που ζει μέσα στον σταματημένο θάνατο. Δεν είναι σοφία. Είναι μία παρατήρηση. Έχω δει χυμό από νεκρανθό να κρατά κρύες πληγές να μην απλώνονται. Δεν τις έκλεισε. Τις κράτησε». Η Δώρα τον κοίταξε για πολλή ώρα. «Δεν μοιάζει να μας υπόσχεσαι κάτι». «Αυτό που μπορώ να σας υποσχεθώ είναι πως δεν ξέρω. Αλλά δεν χάνουμε τίποτα να δοκιμάσουμε. Το λέω απλά και τίμια». Έπεσε σιωπή. Η Σέλεν κοίταξε το ανέστητο πρόσωπο του Περίνοου. Σκέφτηκε ότι μέχρι χθες δεν είχε καν τη δύναμη να θεραπεύσει. Σκέφτηκε ότι μία πιθανότητα, ακόμα και αβέβαιη, ήταν περισσότερο από ό,τι είχε όλη τη νύχτα. «Πού φυτρώνει αυτό το φυτό?» ρώτησε η Σέλεν. Ο Ήρμος κούνησε το κεφάλι. «Εγώ ξέρω τι είναι. Δεν ξέρω πού. Δεν είμαι από εδώ. Αλλά αν αυτή η μαυρίλα ήρθε από κάπου κοντά, τότε ο νεκρανθός δεν θα είναι μακριά.
Φυτρώνει εκεί που υπάρχει το ίδιο πράγμα που τον τραυμάτισε. Η Δώρα γύρισε προς την πόρτα, όχι για να φύγει, για να σκεφτεί. Άρα ψάχνουμε ένα μέρος όπου ο θάνατος δεν τελειώνει, λέει η Δώρα. Ναι, απαντάει ο Ήρμος. Και η Δώρα συνεχίζει. Δεν θα είναι δύσκολο. Όλη η πόλη μυρίζει κάπως έτσι τώρα. Έγινε μεσημέρι όταν η Μέλνα γύρισε από την αγορά και τους δρόμους. Η πληροφορία δεν πάρθηκε από κάποιο αρχείο. Ήρθε από ιστορίες τρόμου. Ο τρόμος στη Λυσάντια πολλές φορές είναι ακριβέστερος από τους χάρτες. Η Μέλνα είχε βγει χωρίς να της το ζητήσει κανείς. Δεν ήξερε να κάθεται. Της είχε γίνει συνήθεια να ρωτά εκεί που οι άλλοι κρύβονταν. Είχε ρωτήσει για μέρη που δεν μύριζαν θάνατο όπως θα έπρεπε, για χώμα που δεν δεχόταν πίσω αυτό που έπεφτε μέσα του. Γύρισε με ένα όνομα τόπου που κανείς δεν έλεγε δυνατά. Νότια, έξω από το τρίτο τείχος, εκεί που τελειώνουν τα χωράφια και αρχίζουν οι λόφοι, υπάρχει μία σπηλιά, είπε η Μέλνα. Τι σπηλιά, ρώτησε η Δώρα. Παλιά. Οι βοσκοί την απέφευγαν πάντα, όχι από οδυσιδαιμονία, από εμπειρία. Λένε ότι αν χαθεί ζώο εκεί κοντά, δεν το ξαναβρίσκεις. Και αν κατά τύχη το βρεις, είναι νεκρό, αλλά δεν σαπίζει. Η Σέλεν ένιωσε ξανά εκείνο το ρίγος. Η Μέλνα συνέχισε. Ένας γέρος μου είπε κάτι που δεν θα ξεχάσω. Είπε ότι εκεί κάτω το χώμα δεν γυρνάει πίσω αυτό που του δίνεις. Είπε ότι γι' αυτό κανείς δεν θάβει εκεί. Όχι από σεβασμό, από φόβο ότι ο νεκρός δεν θα μείνει νεκρός για πολύ. Ο Ήρμος που τους είχε ακολουθήσει μέχρι την κάτω αίθουσα σήκωσε το βλέμμα. Αυτό είναι. Εκεί φυτρώνει. Είσαι σίγουρος, ρώτησε η Δώρα. Όσο μπορώ να είμαι. Ένα μέρος που δεν δέχεται το θάνατο πίσω είναι ακριβώς το μέρος που τρέφει τον νεκρανθό. Ο Άλκυρ, που μέχρι τότε δεν είχε πει σχεδόν τίποτα, μίλησε από τη γωνία του. Πόσο μακριά? Μισή μέρα με τα πόδια, είπε η Μέλνα. Λιγότερο αν πάμε γρήγορα και δεν μας σταματήσει κανείς σε σπήλες. Ο Άλκυρ λέει: θα μας σταματήσουν σε σπήλες? Όχι αν φύγουμε σαν άνθρωποι που πάνε για ξύλα, είπε η Μέλνα. Η Δώρα κοίταξε τους τρεις τους. Μετά κοίταξε τον Ήρμο. Έλα μαζί, θα μας δείξεις το φυτό, του είπε. Ο Ήρμος σήκωσε τα χέρια με τις παλάμες προς τα έξω. Όχι, θα σας καθυστερήσω και θα πεθάνω. Δεν είμαι άνθρωπος για σπηλιές, ούτε ήμουν ποτέ. Θα σας πω τι ψάχνετε και θα μείνω εδώ με τον άρρωστό σας. Αν το φέρετε, αλλά εγώ δεν είμαι εδώ να ξέρω τι να κάνω, θα έχετε φέρει ένα φυτό από την κόλαση για το τίποτα. Η Δώρα δεν διαφώνησε. Είχε λογική αυτό που είπε ο Ήρμος. Ο Ήρμος συνέχισε. Ο νεκρανθός είναι χλωμός, σχεδόν άσπρος. Μοιάζει με λιχίνα και με άνθος μαζί. Φυτρώνει πάνω σε πράγματα που κάποτε ζούσαν, όχι πάνω σε πέτρα, πάνω σε σάρκα, σε οστά, σε ρίζες που πέθαναν και δεν σάπισαν. Θα τον αναγνωρίσετε γιατί θα είναι το μόνο πράγμα εκεί κάτω που θα μοιάζει ζωντανό και θα είναι το πιο νεκρό από όλα. Έβγαλε από το σάκο του ένα μικρό κερωμένο κουτί. Βάλτε τον εδώ μέσα. Μην τον αφήσετε να αγγίξει το δέρμα σας για πολλή ώρα. Δεν θα σας βλάψει αμέσως, αλλά θα κάνει το δέρμα σας να ξεχάσει ότι είναι ζωντανό. Η Σέλεν πήρε το κουτί. Της φάνηκε ελαφρύ. Πιο ελαφρύ από όσο θα έπρεπε να είναι κάτι που κρατάει τέτοιο πράγμα. Μια στιγμή είμαστε εκτός ιστορίας για να ξέρουμε πού πατάμε. Από εδώ και πέρα θα μπούμε σε dungeon. Αυτό θα αλλάξει τον ρυθμό. Στο Old School Essentials μια σπηλιά δεν είναι ένα σκηνικό, είναι ένας ολόκληρος αντίπαλος. Έχει χρόνο, σκοτάδι, έχει τύχη που δεν νοιάζεται για κανέναν. Θα μετράμε 3 πράγματα. Το φως γιατί η δαυλή δεν γκαίνε για πάντα, τον χρόνο γιατί κάθε λίγο θα ρίχνουμε ζάρι για το αν μας βρίσκει κάτι και τα saves γιατί κάποια πράγματα εκεί κάτω δεν χυπιούνται αλλά απαιτούν από το σώμα ή το μυαλό να αντέξει. Η ομάδα αποτελείται από 4. Τη Δώρα, fighter δεύτερου level στα 14 HP με σπαθί και ασπίδα για τα στενά. Ο Άλκυρ, fighter δεύτερου επίπεδου στα 15 HP, ψυχρός βετεράνος που κρατάει δεύτερη γραμμή με μεγάλο two-hand σπαθί. Η Μέλνα, ranger δευτέρου level στα 11 HP, ανιχνεύτρια με τόξο και κοντή λεπίδα. Και η Σέλεν, cleric δεύτερου επίπεδου στα 9 HP, με turn undead, με το βαρύ ραβδί και με ένα και μόνο ξόρκι την ημέρα, το Cure Light Wounds, που δεν το έχει δοκιμάσει ποτέ πάνω σε ζωντανό που να χρειάζεται αληθινά. Οι 2 φρουροί μένουν πίσω, θα φυλάξουν τον Περίνο.
Η σειρά πορείας. Μπροστά η Μέλνα γιατί διαβάζει το έδαφος, πίσω της η Δώρα με την ασπίδα, μετά η Σέλεν και τελευταίος ο Άλκυρ που κρατάει τα νότα. Είναι η σωστή σειρά, δεν σημαίνει ότι θα φτάσει σωστή μέχρι το τέλος. Και κατεβαίνουμε. Πέρασαν τις πύλες σαν άνθρωποι που πάνε για ξύλα. Κανείς δεν τους σταμάτησε. Η Κόρπολη είχε άλλα να φυλάει ή πίστευε ότι είχε. Τα χωράφια νότια ήταν θερισμένα και γκρίζα. Πέρα από αυτά, οι λόφοι σηκώνονταν χαμηλοί και χωρίς δέντρα, σαν ώμοι ανθρώπων που κουβαλούν κάτι. Η σπηλιά δεν φαινόταν μέχρι που έφτασαν σχεδόν πάνω της. Δεν ήταν ένα μεγάλο άνοιγμα στο βράχο. Ήταν μια σχισμή ψηλότερη από άνθρωπο, αλλά στενή, σαν ένα στόμα μισάνοιχτο. Η πρώτη ένδειξη ήρθε πριν μπουν. Στο κατόφλι, λίγο βήματα έξω, ήταν ξαπλωμένο ένα ζώο. Ένα σκυλί βοσκού, ίσως, ή κάτι αδέσποτο. Δύσκολο να πεις. Ήταν ολόκληρο. Δεν το είχε αγγίξει ούτε όρνιο, ούτε σκουλίκι. Τα μάτια του ήταν ανοιχτά και ξερά. Το δέρμα του τεντωμένο πάνω στα κόκαλα, αλλά όχι σάπιο. Σαν να είχε ξαπλώσει εκεί πριν από πολύ καιρό για να πεθάνει και ο θάνατος να μην είχε ολοκληρώσει τη δουλειά του. Η Μέλνα γολάτισε δίπλα του. Δεν το άγγιξε. Το είδε. «Είναι εδώ μήνες, ίσως περισσότερο», είπε. «Πώς το ξέρεις?» ρώτησε η Δώρα. «Από το χώμα γύρω του. Έχει κατακαθίσει. Έχει βρέξει πάνω του πολλές φορές, αλλά το ζώο δεν άλλαξε. Ένα σώμα μήνες στο χώμα δεν μοιάζει έτσι. Δεν μοιάζει με τίποτα. Αυτό μοιάζει σαν να κοιμάται». Σήκωσε το βλέμμα προς το στόμα της σπηλιάς. «Δεν εγκαταλείφθηκε εδώ. Απλά έμεινε», συμπλήρωσε η Μέλνα. Η πρόταση πέρασε ανάμεσά τους και κανείς δεν τη σχολίασε. Ο Άλκυρ έβγαλε δαυλό. Τον άναψε με σταθερά χέρια ανθρώπου που το έχει κάνει 1000 φορές σε χειρότερες στιγμές. Η φλόγα φούντωσε και για μια στιγμή φάνηκε σαν το πιο ζωντανό πράγμα στο λόφο. «Από εδώ και πέρα μετράμε φως», είπε. Ο Άλκυρ άναψε τον πρώτο δαυλό. Στο Old School Essentials ένας δαυλός κρατάει περίπου 1 ώρα. Έχουμε φως, αλλά το φως έχει τέλος. Κρατήστε το στο μυαλό σας όσο κρατιέται και η φλόγα. Πρώτη ρήψη χρόνου, encounter check, με D6, με 5 ή 6 κάτι κινείται κοντά μας. 3. Όλα καθαρά προς το παρόν. Η σπηλιά δεν μας έχει προσέξει ακόμα ή κάνει ότι δεν μας έχει προσέξει. Μπαίνουμε μέσα και μπαίνουμε και στους χαρακτήρες. Το εσωτερικό άρχισε στενό και κατηφορικό. Ο αέρας άλλαξε αμέσως. Υπήρχε μια παράξενη απουσία μυρωδιάς. Μια σπηλιά πρέπει να μυρίζει χώμα, νερό, νυχτερίδα, σύψη, ζωή που κρύβεται. Αυτή δεν μύριζε τίποτα. Σαν κάποιος να είχε αφαιρέσει και τις μυρωδιές μαζί με όλα τα άλλα. Η Σέλεν κράτησε το ραβδί της πιο σφιχτά. Δεν ήξερε γιατί. Το σώμα της καταλάβαινε πριν από αυτήν. Προχώρησαν. Το πέτρωμα ήταν υγρό, αλλά το νερό δεν έσταζε με ήχο. Γλιστρούσε σιωπηλά. Στα τυχώματα εδώ και εκεί υπήρχαν χλωμά σημάδια σαν αποτυπώματα από κάτι που είχε ακουμπήσει και είχε αφήσει πίσω του την έλλειψη χρώματος. Η Μέλνα σταμάτησε ξαφνικά και σήκωσε τη γροθιά της. Όλοι πάγωσαν. «Ακούστε», είπε. Δεν ακουγόταν τίποτα. Όλοι κοιταζόντουσαν μεταξύ τους. Ακριβώς. Δεν ακούγεται τίποτα. Ούτε νερό, ούτε αέρας, ούτε καν ο δικό μας ο αντίλαλος. Σαν ο ήχος να σταματάει πριν φτάσει στους τοίχους. Η Μέλνα θα ρίξει για ακρόαση. Στο Old School Essentials οι Ranger και οι Thieves ακούνε καλύτερα στο σκοτάδι. Με D6 πετυχαίνει με 1 ή 2. Φέρνει 2 μόλις. Η Μέλνα ακούει κάτι που δεν είναι ήχος. Είναι το αντίθετο του ήχου και ξαναμπαίνουμε στους χαρακτήρες. Υπάρχει κάτι μπροστά. Δεν το ακούω επειδή κινείται. Το ακούω επειδή ρουφάει τον ήχο γύρω του. Πόσο μπροστά, ρωτάει η Δώρα. Δεν ξέρω. Σε τέτοιο μέρος η απόσταση λέει ψέματα. Η Δώρα τράβηξε το σπαθί. Η ασπίδα ήρθε μπροστά σχεδόν μόνη της, με την ευκολία πράγματος που έχει γίνει μέρος του σώματος. Η Δώρα σε αυτά τα στενά με την ασπίδα στο χέρι ήταν σαν τείχος. Τότε προχωράμε αργά. Το πέρασμα κατηφόρησε απότομα και στένεψε τόσο που έπρεπε να περάσουν ένας-ένας με τον ώμο στο βράχο. Στο δάπεδο, στη μέση, υπήρχε μια ρογμή.
Μαύρη, στενή, βαθιά. Η Μέλνα έριξε ένα βότσαλο και δεν άκουσε πάτο. Ή μπορεί να ακούστηκε, αλλά η σπηλιά να το έκρυψε. Από κάτω ανέβαινε κρύος αέρας. Όχι σαν ρεύμα, σαν ανάσα. «Η πέτρα εδώ γλιστράει από κάτι λιπαρό», είπε η Μέλνα. «Σίγουρα δεν είναι νερό αυτό το πράγμα. Πατήστε εκεί που πατάω». Πέρασε πρώτη, με τα χέρια ανοιχτά, μετρώντας κάθε βήμα. Ακολούθησε η Δώρα, αργά, με την ασπίδα δεμένη στην πλάτη τώρα, γιατί χρειαζόταν και τα δύο χέρια. Μετά η Σέλεν, που δεν ήταν φτιαγμένη για τέτοια, αλλά κρατήθηκε. Ο Άλκυρ πέρασε τελευταίος και η πέτρα κάτω από το πόδι του υποχώρησε. Ρίχνουμε save ή πτώση και θάνατο για τον Άλκυρ. Στο Old School Essentials αυτό το save πιάνει τις στιγμές που το σώμα πρέπει να αντιδράσει ακαριέα. Ο Άλκυρ ως fighter δεύτερου επίπεδου σώζεται με 12 ή πάνω στο D20. Ρίψη. Φέρνει 14. Ουφ, σώθηκε. Πάμε σε χαρακτήρες. Το πόδι του γλίστρισε προς τη ρογμή. Για μισή ανάσα ο Άλκυρ ήταν ένας ολόκληρος άνθρωπος πάνω από ένα μαύρο τίποτα. Μετά το χέρι του βρήκε προεξοχή. Τα δάχτυλά του έκλεισαν και το σώμα του θυμήθηκε 40 και πλέον χρόνια συνήθειας στο να μην πεθαίνει. Τραβήχτηκε πάνω χωρίς ήχο. Δεν έβρισε, δεν ανάσανε βαριά, απλώς στάθηκε ξανά όρθιος και κοίταξε τη ρογμή σαν να ήθελε να της υπενθυμίσει ότι θα την περάσει ξανά όταν επιστρέψει. «Η πέτρα εδώ δεν θέλει βάρος», είπε ο Άλκυρ. «Τίποτα δεν θέλει», είπε η Δώρα. Πέρασαν. Η ρογμή έμεινε πίσω τους αναπνέοντας τον κρύο αέρα της. Πάμε εκτός χαρακτήρα για να πούμε ότι ο πρώτος δαυλός έχει χάσει αρκετή από τη δύναμή του, δεν τελειώνει ακόμα, αλλά η ομάδα το βλέπει. Το φως έχει αρχίσει να μικραίνει και οι σκιές έχουν αρχίσει να γίνονται πιο θαραλέες. Encounter check. Με D6, 5 ή 6 σημαίνει συνάντηση. Φέρνει 5, κάτι μας βρήκε και μπαίνουμε στους χαρακτήρες. Το πέρασμα άνοιξε σε μια θαλάμη. Όχι μεγάλη, αλλά αρκετή για να νιώσει η παρέα λίγο πιο άνετη. Το φως του δαυλού έπεσε πάνω σε σχήματα στους τοίχους. Στην αρχή έμοιαζαν με πέτρες. Μετά, μία από τις πέτρες γύρισε το κεφάλι. Ήταν πλάσματα του σπηλαίου, χλωμά, χωρίς μάτια ή με μάτια που είχαν πάψει να χρειάζονται φως, με σώματα μακρόστενα σαν ερπετά και πόδια πολλά σαν εντόμων. Δεν ήταν φυσικά ή ήταν φυσικά κάποτε και το μέρος τα είχε αλλάξει. Το δέρμα τους είχε εκείνη τη χλωμάδα του σταματημένου θανάτου. Κινούνταν αργά, σαν να ξύπνησαν από έναν ύπνο που τους κρατούσε για χρόνια. 3, μετά 4, μετά η Μέλνα είδε και το 5 ψηλά, κολλημένο στην οροφή. «Πάνω σας», είπε, 5, ένα στην οροφή. Βγαίνουμε εκτός χαρακτήρα, έχουμε 5 cave crawlers, μικρά πλάσματα με 1 HT το καθένα, αλλά γρήγορα όταν ξυπνήσουν και επικίνδυνα σε ρυθμό. Surprise check, ποιος προλαβαίνει ποιον, D6 για κάθε πλευρά, το χαμηλότερο σημαίνει ευνηδιασμός. Η ομάδα φέρνει 4, τα πλάσματα φέρνουν 2, άρα τα πλάσματα ευνηδιάζονται. Η ομάδα παίρνει μια καθαρή ενέργεια πριν αρχίσει ο κανονικός γύρος. Λοιπόν, η Μέλνα θα ρίξει με το τόξο στο πλάσμα της κορυφής της οροφής για να μην πέσει πάνω τους. Ρίψη επίθεσης με D20 χρειάζεται 13 ή πάνω για το AC τους. Φέρνει 17. Πετυχαίνει. Με damage D6 φέρνει 5 για ένα πλάσμα ενός HP αρκεί. Πάμε σε χαρακτήρες. Το βέλος βρήκε το πλάσμα στην οροφή τη στιγμή που μάζευε τα πόδια του για να πηδήξει. Δεν ούρλιαξε, κανένα τους δεν έβγαζε ήχο. Απλώς ξεκόλλησε από την οροφή και έπεσε, χτύπησε το δάπεδο με τον βαρύ βουβό ήχο σάκου γεμάτο άμμο. Τα άλλα 4 ξύπνησαν. Πάμε σε πρώτο κανονικό γύρο. Initiative. Η ομάδα φέρνει 3, τα πλάσματα φέρνουν 5. Τα πλάσματα κινούνται πρώτα. 2 θα πάνε στη Δώρα, 1 στη Σέλεν και 1 στον Άλκυρο όπως είναι μέσα στη σπηλιά. Επιθέσεις. Στη Δώρα με την ασπίδα της χρειάζονται 16. Το πρώτο φέρνει 11 και αστοχή στην ασπίδα. Το δεύτερο φέρνει 18 και πετυχαίνει. Με damage D4
φέρνει 3, άρα η Δώρα πέφτει στα 11 HP. Στη Σέλεν που είναι λιγότερο θωρακισμένη χρειάζονται 13 για να πετύχουν. Φέρνει 15, πετυχαίνει. Με damage D4 φέρνει 2, άρα η Σέλεν πέφτει στα 7 HP. Και στον Άλκυρ, ο οποίος φοράει την παναπλία του βετεράνου, χρειάζονται 17. Φέρνει 9, άρα αστοχή. Πάμε λίγο σε χαρακτήρες. Τα πλάσματα δάγκωναν κρύα. Εκεί που έπιαναν, το δέρμα μούδιαζε αμέσως. Η Δώρα ένιωσε το μούδιασμα να ανεβαίνει στο αντιβράχιο και το αγνόησε με τη θέληση ανθρώπου που έχει αποφασίσει ότι το σώμα του θα κάνει αυτό που του λέει. Η Σέλεν τραβήχθηκε πίσω με το ραβδί μπροστά και χτύπησε. Πάμε, η ομάδα απαντάει. Η Δώρα χτυπάει με το σπαθί το πλάσμα που την πέτυχε. Θέλει 11, φέρνει 16, χτυπάει. Με damage D8 φέρνει 8, όχι 6 έφερε. Άρα το πλάσμα έτσι κι αλλιώς κόβεται στα 2. Ο Άλκυρ χτυπάει αυτό που του όρμησε, φέρνει 14, πετυχαίνει. Με damage D8 φέρνει 7, νεκρό και αυτό. Η Σέλεν θα χτυπήσει με το ραβδί, φέρνει 8. Εντάξει, δεν είναι πολεμίστρια και το ξέρει. Η Μέλνα αφήνει το τόξο και τραβάει τη λεπίδα για το πλάσμα που πλησιάζει τη Σέλεν. Θα φέρει 13, πετυχαίνει. Damage D6 φέρνει 4, νεκρό και αυτό. Έχει μείνει 1. Αυτό που έμεινε πιο κοντά σε σκιά που στρενόταν τώρα προς μια σκισμή. Πάμε για moral check για το τελευταίο πλάσμα. Θα ρίξουμε 2 ζάρια D6. Ένα λεπτό να βγάλω και το δεύτερο γιατί έχω μόνο το ένα εδώ. Θα καθυστερεί λίγο γιατί κόλλησε το ζάρι. Λοιπόν, πάμε 2 ζάρια D6. Φέρνει 10. Το πλάσμα τρέπεται σε φυγή. Πάμε σε χαρακτήρες. Το πλάσμα χώθηκε σε μια σχισμή και χάθηκε. Δεν το κυνήγησαν. Στάθηκαν στο μισοσκόταδο ανασένοντας, με τα κρύα δαγκώματα να καίνε σαν πάγος στα σημεία που είχαν πιάσει. Η Σέλεν κοίταξε το χέρι της. Στο σημείο του δαγκώματος το δέρμα είχε ασπρίσει. «Δεν ματώνει», είπε. «Όχι, δεν θα ματώσει. Τρίψε το. Δώσ' του να θυμηθεί ότι είναι δικό σου», λέει η Μέλνα. Η Σέλεν έτριψε. Αργά το χρώμα γύρισε. Λίγο. Η Δώρα μάζεψε τους δικούς της και κοίταξε μπροστά, εκεί που το πέρασμα συνέχισε προς τα κάτω. 5 πλάσματα φύλαγαν αυτό το πέρασμα, είπε. Ίσως κάτι να άξιζε να φυλαχτεί παρακάτω. Ακόμα πιο βαθιά το πέρασμα ισιώνει και τότε αρχίζει το βάρος. Δεν υπήρχε πόρτα, δεν υπήρχε κάποιο σύνορο. Απλώς από ένα σημείο και μετά το να προχωράς γινόταν δύσκολο με τρόπο που δεν είχε σχέση με το σώμα. Ήταν σαν ο αέρας να είχε γίνει γνώμη, σαν κάθε βήμα μπροστά να απαιτούσε μία απόφαση και η απόφαση να γινόταν όλο και πιο βαριά. Το μέρος δεν τους έδιωχνε, τους καλούσε να σταματήσουν. Όχι με απειλή, με προσφορά, με την υπόσχεση ότι αν σταματούσαν, αν απλώς ακουμπούσαν στον τοίχο και έκλειναν τα μάτια, όλα θα γίνονταν ήσυχα, σταματημένα, ασφαλή. Η Σέλεν αναγνώρισε το συναίσθημα. Το είχε ακούσει να το περιγράφει η Μέλνα, το δωμάτιο στο σταθμό όπου κανείς δεν ήθελε να μπει χωρίς λόγο. «Μην ακούτε, θέλει να μείνουμε», λέει η Σέλεν. «Ποιο?» ρωτάει η Δώρα. «Δεν ξέρω, αλλά το νιώθω να τραβάει», απαντάει η Σέλεν. Θα κάνουμε save τώρα για όλους. Αυτό δεν είναι φυσικός κίνδυνος, είναι το πεδίο του ίδιου του μέρους, η ίδια η δύναμη που κρατάει τον Περίνο, που εδώ και είναι πιο πυκνή και πιο κοντά στην πηγή της. Όποιος αποτύχει σταματάει, χάνει τον εαυτό του για λίγο, στέκεται ακίνητος και ο χρόνος του μετράει εναντίον του. Στο Old School Essentials το save αυτό για το επίπεδό τους πιάνει γύρω στο 14 και πάνω. Η Δώρα φέρνει 16, αντέχει. Ο Άλκυρ φέρνει 15, αντέχει. Η Μέλνα φέρνει 17, αντέχει. Και η Σέλεν φέρνει 6, αποτυγχάνει η Σέλεν. Πάμε στο χαρακτήρα για να το πούμε. Η Σέλεν σταμάτησε. Δεν έπεσε, δεν φώναξε. Απλώς σταμάτησε με το βλέμμα στο σκοτάδι μπροστά και το πρόσωπό της χαλάρωσε με τρόπο που τρόμαξε περισσότερο τους άλλους από ότι θα τους τρόμαζε ένα ουρλιαχτό. Έμοιαζε γαλήνια. Έμοιαζε σαν να είχε βρει επιτέλους έναν τρόπο όπου δεν χρειαζόταν να αντέχει. «Σέλεν», είπε η Δώρα. Καμία απάντηση. Η Μέλνα κατάλαβε πρώτη
ότι τα λόγια δεν θα την έφερναν πίσω. Πλησίασε, την έπιασε από το γιακά και την κούνησε. Δυνατά, βάναυσα. «Δεν είσαι εδώ για να ξεκουραστείς. Κοίτα με! Χώμα κάτω από τα πόδια σου, πέτρα στον ώμο σου, κρύο στο χέρι σου, αυτά είναι αληθινά. Τα άλλο ψεύδεται!» Η Σέλεν ανοιγόκλεισε τα μάτια. Για μια στιγμή δεν αναγνώρισε τη Μέλινα. Μετά την αναγνώρισε και μαζί αναγνώρισε και το φόβο, που είναι πάντα η απόδειξη ότι κάποιος είναι ακόμα ζωντανός. «Με κρατούσε», είπε η Σέλεν. «Το ξέρω. Περπάτα. Μην ακουμπήσεις τον τοίχο». Η Σέλεν περπάτησε. Τα πόδια της έτρεμαν, αλλά περπάτησε. Πάμε εκτός χαρακτήρες. Ο πρώτος δαυλός τελειώνει. Η φλόγα μικραίνει, αρχίζει να τρεμοπαίζει και αφήνει πίσω της πιο πολύ καπνό παρά φως. Ο Άλκυρ ανάβει δεύτερο δαυλό από την τελευταία καλή φλόγα του πρώτου. Δεν χάνουν το φως, αλλά χάνουν χρόνο. Και σε dungeon ο χρόνος είναι πάντα πόρος. Μπαίνουμε ξανά στους χαρακτήρες. Καθώς προχωρούσαν, εκείνη που είχε νιώσει το πεδίο από μέσα κατάλαβε κάτι που οι άλλοι δεν μπορούσαν. Αυτό που κρατάει τον Περίνο είναι εδώ. Είναι το ίδιο πράγμα. Πιο μικρό απάνω του, αλλά εδώ είναι ολόκληρο, είπε η Σέλεν. Το τέλος του περάσματος, ο βαθύτερος θάλαμος. Άνοιξαν σε ένα χώρο που δεν έπρεπε να υπάρχει τόσο βαθιά. Ψιλοτάβανος, σχεδόν στρογγυλός, με τυχώματα που έγιναν προς τα μέσα σαν εσωτερικό κρανίου και παντού στο δάπεδο, στα τυχώματα, κρεμασμένα από προεξοχές, υπήρχε ζωή ή κάτι που έμοιαζε με ζωή. Χλωμά άνθη, σχεδόν άσπρα, με πέταλα λεπτά σαν δέρμα και κέντρο που έλαμπαν αχνά με ένα φως που δεν ήταν φως. Φύτρωναν παντού, αλλά όχι πάνω σε πέτρα, πάνω σε σώματα. Η Σέλεν κατάλαβε τι έβλεπε και η ανάσα της κόπηκε. Ήταν νεκροί, δεκάδες, άνθρωποι, ζώα, πλάσματα που δεν είχαν όνομα. Όλοι μισοπεθαμένοι, κανένας τελειωμένος, διατηρημένοι στη στιγμή του θανάτου τους με τα στόματα ανοιχτά, με τα χέρια απλωμένα, με εκφράσεις που είχαν μείνει χαραγμένες επειδή ποτέ δεν τους είχε επιτραπεί να ξεθοριάσουν. Και πάνω τους, από μέσα τους, φύτρωνε ο νεκρανθός. «Νάτος», είπε η Μέλινα. «Πού», είπε η Δώρα. Η Σέλεν έδειξε. Στο κέντρο του θαλάμου, σε μια πέτρινη προεξοχή, υπήρχε ένα σώμα πιο διατηρημένο από τα άλλα. Και πάνω του φύτρωνε ο μεγαλύτερος νεκρανθός, χλωμός, σχεδόν φωτεινός, το πιο νεκρό πράγμα στο δωμάτιο που έμοιαζε και το πιο ζωντανό. «Εκεί, στο κέντρο», λέει η Σέλεν. Η Σέλεν πήρε το δεύτερο δαυλό από τον Άλκυρ για να βλέπει το κουτί στα χέρια της. Το φως έπεσε πάνω στα χλωμά άνθη και αυτά δεν μαράθηκαν, δεν τραβήχτηκαν, απλώς έμειναν εκεί, σαν να περίμεναν. Προχώρησαν προς το κέντρο ανάμεσα στους νεκρούς, προσέχοντας που πατούσαν. Η Σέλεν κρατούσε το κερωμένο κουτί του ήρμου με χέρια που έτρεμαν. Και τότε ένα από τα σώματα στο κέντρο, αυτό που κρατούσε τον μεγαλύτερο νεκρανθό, άνοιξε τα μάτια. Πρώτα σηκώθηκε το χέρι του, ή μάλλον αυτό που στην αρχή έμοιαζε με χέρι. Ήταν 3 χέρια ραμμένα σε ένα, με τους καρπούς ενωμένος σε λάθος γωνίες, με δάχτυλα που είχαν μείνει άκαμπτα από θάνατο, αλλά κινούνταν σαν να θυμήθηκαν καθυστερημένα πώς υπακούει η σάρκα. Μετά σηκώθηκε ο ώμος, μετά η πλάτη, μετά ολόκληρο το πράγμα. Δεν ήταν ένα σώμα. Ήταν σώματα, κομμάτια ανθρώπων, ζώων και πλασμάτων του σπηλαίου ραμμένα μεταξύ τους σε κάτι μεγάλο, στρεβλό, με πάρα πολλά μέλη και πάρα πολύ σάρκα. Οι ραφές δεν ήταν από κλωστή, ήταν από ρίζες του νεκρανθού, χλωμές ρίζες που έμπαιναν και έβγαιναν από τα νεκρά μέλη σαν νεύρα που είχαν φυτρώσει έξω από το σώμα. Και ψηλά, στην κορυφή αυτού του πράγματος, υπήρχε ένα πρόσωπο, ακέραιο, διατηρημένο, φρικτά ανθρώπινο. Η Σέλεν το είδε πρώτη επειδή κρατούσε το δαυλό. Το χέρι της λύγησε. «Όχι!» Η Δώρα κοίταξε προς εκεί που κοιτούσε. Το πρόσωπο φωτίστηκε καλύτερα. Δεν είχε σαπίσει. Ήταν εκεί, παγωμένο σε μία έκφραση που δεν ήταν πόνος ούτε γαλήνη.
κάτι ενδιάμεσο, κάτι που δεν είχε προλάβει να τελειώσει. Η Σέλεν έκανε ένα βήμα πίσω. «Ο Ρίκι!» Το πρόσωπο στην κορυφή του θηρίου γύρισε προς τη φωνή. Για μια στιγμή, μια φρικτή στιγμή, υπήρξε κάτι στα μάτια. Όχι αναγνώρισε ακριβώς, κάτι πιο μακρινό, σαν ένας άνθρωπος που ακούει το όνομά του μέσα από βαθύ νερό και δεν θυμάται πια ότι είναι δικό του. Η Δώρα στάθηκε μπροστά από τη Σέλεν, σπαθί και ασπίδα έτοιμα, αλλά και το δικό της χέρι έτρεμε, ελάχιστα. «Αυτός ταξίδευε μαζί μας», είπε. Η Σέλεν τον θυμήθηκε να της δίνει νερό σε ένα ξέφωτο πριν λίγες μέρες που έμοιαζαν με άλλη ζωή. Θυμήθηκε τη φωτιά, το ψωμί, τη σιωπή ενός ανθρώπου που είχε μάθει να μην πιάνει χώρο ανάμεσα σε άλλους ανθρώπους. Ο Ρίκης μπήκε στο σταθμό και δεν βγήκε ο ίδιος. Τώρα η ιστορία τον επέστρεφε, όχι ως νεκρό, ως κάτι που δεν του είχε επιτραπεί ούτε να πεθάνει. «Τότε δεν είναι αυτός πια», είπε ο Άλκυρ. Ο Άλκυρ δεν τον γνώριζε. Τον ήξερε μόνο ως πρόσωπο της πόλης, ένα όνομα, έναν χαιρετισμό σε ένα διάδρομο. Γι' αυτό μπορούσε να πει ότι αυτό που έβλεπαν οι άλλες δεν ήταν άνθρωπος. Ό,τι και αν ήταν, τώρα είναι μπροστά μας και θα μας σκοτώσει αν το αφήσουμε, συνέχισε. Εδώ σταματάμε τη μηχανική γιατί τα ζάρια δεν σταματούν για τον πόνο. Το θηρίο με το πρόσωπο είναι το σώμα του Ορίκη χτισμένο πάνω σε κάτι μεγαλύτερο. Δεν είναι ένας απλός undead, είναι κατασκευή από νεκρά σώματα, ρίζες νεκρανθού και την ίδια παγωμένη δύναμη που είπε όχι στη θεϊκή θεραπεία πάνω στον Περινό. Έχει 7 HP, για 4 χαρακτήρες δεύτερου επίπεδου αυτό είναι τεράστιος κίνδυνος, χτυπάει 2 φορές με ραμμένα νύχια, έχει και μια ειδική κίνηση, τον θερισμό, με την οποία αρπάζει ένα θύμα και το τραβά προς τα σώματα του κήπου. Όσο βρίσκεται κοντά στους νεκρούς, ράβει κι άλλος πάνω του και θεραπεύεται. Το δωμάτιο είναι μέρος του εχθρού. 2 πράγματα να ξέρετε. Πρώτον, το Turn Undead της Selen ίσως δεν δούλεψε εδώ, γιατί αυτό το πράγμα δεν είναι απλώς Undead. Είναι δεμένο από την ίδια την ύλη που απόθυσε τη δύναμή της πάνω στον Περινό. Και δεύτερον, υπάρχει τρόπος. Δεν θα σας τον πω, θα δούμε αν θα το βρουν. Έναρξη μάχης. Πρώτα η εμφάνιση. Το θηρίο σηκώνεται σε όλο το ύψος. Έχουμε save για όλους λόγω της φρίκης της εμφάνισης και της αναγνώρισης του προσώπου. Όποιος αποτυχάνει, παγώνει για ένα γύρο. Η Δώρα φέρνει 13 και αντέχει. Ο Άλκυρ φέρνει 18 και αντέχει εύκολα. Η Μέλνα φέρνει 11 μόλις που αντέχει και η Σέλεν φέρνει 4 και αποτυχάνει. Άρα η Σέλεν που τον είδα και πρώτη αποτυχάνει. Η Σέλεν δεν μπορούσε να κουνηθεί. Δεν ήταν το μέγεθος του πράγματος. Ήταν ότι κάθε φορά που το κοιτούσε έβλεπε τον Ορίκη δίπλα στη φωτιά πριν το ταξίδι γίνει κατάρα. Πάμε σε initiative πρώτου γύρου, D6 κάθε πλευρά, η ομάδα φέρνει 4, το θηρίο φέρνει 5, το θηρίο κινείται πρώτο. Το θηρίο όρμησε, όχι γρήγορα, με το βάρος ενός πράγματος που δεν χρειάζεται ταχύτητα, γιατί ξέρει ότι έχει χρόνο. Το θηρίο λοιπόν επιτίθεται, επειδή η Σέλεν είναι παγωμένη, στρέφεται πάνω της. Με 2 νύχια χρειάζεται 12 για να την πετύχει. Το πρώτο νύχι φέρνει 17 και πετυχαίνει, το δεύτερο φέρνει 14 και πετυχαίνει και αυτό. Damage 2 φορές D6. Φέρνει 3 και 3 συνολικά 6. Η Σέλεν είναι στα 7 HP από το δάγκωμα νωρίτερα και παίρνει 6 damage και πέφτει στο 1. Όσο πιο κοντά γίνεται στο τέλος, χωρίς ακόμα να είναι τέλος. Πάμε να το πούμε σε χαρακτήρες. Τα ραμμένα νύχια βρήκαν τη Σέλεν στο πλάι, εκεί που δεν υπήρχε προστασία, και η Σέλεν σοριάστηκε χωρίς να προλάβει να βγάλει άχνα. Το ραβδί της κύλησε στο δάπεδο. Ο δαυλός που κρατούσε έπεσε δίπλα της και έμενε να καίει στο πέτρωμα. «Σέλεν!» φώναξε η Δώρα. Δεν υπήρχε χρόνος να φτάσει εκεί. Η Σέλεν είναι στο 1 HP. Στο Old School Essentials αυτό σημαίνει ότι είναι ζωντανή, τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Ένα ακόμα χτύπημα, οποιοδήποτε, και θα έχουμε δεύτερο όνομα να προσθέσουμε στη στάχτη μέσα σε 2 επεισόδια. Δεν έχασε τις αισθήσεις της, αλλά είναι εκτός μάχης. Με τα βίας κρατά το κεφάλι της ψηλά. Δεν θα σηκώσει το ραβδί, δεν θα τρέξει και δεν θα κάνει τίποτα παρά να προσπαθήσει να μείνει ζωντανή αν της το επιτρέψουν.
Και αυτό σημαίνει ότι κάποιος πρέπει να σταθεί ανάμεσα σε εκείνη και το θηρίο. Τώρα, επιστρέφουμε στους χαρακτήρες. Η Σέλεν δεν έχασε τις αισθήσεις της. Αυτό ήταν χειρότερο. Έμεινε πεσμένη στο πλάι με τα μάτια ανοιχτά, με το χέρι σφιγμένο πάνω στην πληγή, νιώθοντας το κρύο να προσπαθεί να μπει εκεί που τα νύχια είχαν ανοίξει δρόμο. Είχε ακριβώς όση δύναμη χρειαζόταν για να ξέρει πόσο κοντά ήταν. Η Δώρα το είδε και πάγωσε το αίμα της. Η Σέλεν ήταν σε πολύ δύσκολο σημείο. Το ήξερε χωρίς να το μετρήσει, όπως ξέρεις πάντα πόσο κοντά είναι ο θάνατος όταν τον έχεις δει αρκετές φορές. «Άλκυρ, πρόσεχε! Μέλνα, φωτιά, τώρα δεν ξέρω, αλλά κάντε κάτι!» Δεύτερος γύρος. Initiative. Η ομάδα θα ρίξει 6, το θηρίο θα ρίξει 2. Η ομάδα κινείται πρώτη. Η Δώρα ορμά στο θηρίο και να το τραβήξει μακριά από τη Σέλεν. Επίθεση. Χρειάζεται 15 για το χοντρό του δέρμα. Φέρνει 16. Πετυχαίνει. Damage 2-8. Φέρνει 7. Ο Άλκυρ τρέχει στη Σέλεν. Στέκεται από πάνω της, με το σπαθί του ανάμεσα σε εκείνη και το θηρίο. Δεν επιτίθεται, φυλάει. Αυτός είναι ο ρόλος του. Η Μέλνα κοιτάζει τον κήπο, τα σώματα και καταλαβαίνει. Η Μέλνα, επιστρέφουμε στους χαρακτήρες. Η Μέλνα είδε αυτό που έβλεπε πάντα. Είδε τη μηχανική του τόπου. Είδε ότι κάθε φορά που η Δώρα κάρφωνε το θηρίο, εκείνο τραβούσε λίγο από τα σώματα γύρω του και η πληγή έκλεινε. Είδε ότι το θηρίο και ο κήπος ήταν το ίδιο πράγμα. Είδε ότι δεν μπορούσαν να το σκοτώσουν όσο στεκόταν μέσα στους νεκρούς του. Και είδε και τον δαυλό της Σέλεν που έκαιγε το δάπεδο ανάμεσα στα χλωμά άνθη. Η φωτιά, το μόνο πράγμα σε όλη τη σπηλιά που το πεδίο δεν είχε σταματήσει. Το μόνο πράγμα που έκαιγε όπως έπρεπε να καίει, κανονικά, ζωντανά, χωρίς διακοπή. Η φωτιά δεν την κρατάει. Όλα εδώ είναι σταματημένα εκτός από τη φωτιά, λέει η Μέλνα. Άρπαξε το δαυλό από το δάπεδο και τον έχωσε στο πιο κοντινό νεκρανθό. Τα χλωμά άνθη πήραν φωτιά αμέσως, σαν να περίμεναν, σαν να ήταν φτιαγμένα από λάδι και απελπισία. Η Μέλνα λοιπόν βάζει φωτιά στον κήπο. Τα σώματα γύρω από το θηρίο αρχίζουν να καίγονται. Από τώρα το θηρίο δεν μπορεί να γιατρεύεται από αυτά και η φωτιά απλώνεται. Το θηρίο επιτίθεται. Γυρίζει την οργή του στη Μέλνα που μόλις του πήρε τα σώματά του. Θερισμός. Την αρπάζει με save για να ξεφύγει χρειάζεται 13. Φέρνει 7. Αποτυχάνει. Άρα θα την αρπάξει. Μπαίνουμε στους χαρακτήρες. Το χέρι του θηρίου, ένα χέρι φτιαγμένο από 3 χέρια ραμμένα, έκλεισε γύρω από τη Μέλνα και την τράβηξε από το έδαφος. Η λεπίδα της έπεσε. Τα πόδια της κλώτσισαν τον αέρα. Το πρόσωπο του Ορίκη πλησίασε το δικό της και το στόμα του άνοιξε. Δεν βγήκε φωνή, μόνο κρύο. «Άλκυρ!» φώναξε η Μέλνα. Το θηρίο θα σφίξει. Το damage από το σφίξιμο είναι D6 και θα φέρει 5. Η Μέλνα από τα 11 πέφτει στα 6 και τραβά για να τη ράψει πάνω του. Τον επόμενο γύρο, αν δεν την ελευθερώσουν, θα γίνει μέρος του κήπου. Τρίτος γύρος. Initiative. Η ομάδα 5, το θηρίο 3. Η ομάδα παίζει πρώτη. Ο Άλκυρ θα αφήσει τη Σέλεν που τώρα τη φυλάει η φωτιά γύρω της και θα ορμήξει στο θηρίο για να ελευθερώσει τη Μέλνα. Με επίθεση χρειάζεται 15, φέρνει 19, πετυχαίνει και πετυχαίνει καλά. Damage D8, φέρνει 8. Το χτύπημα σκίζει το χέρι που κρατάει τη Μέλνα. Μπαίνουμε στους χαρακτήρες. Ο Άλκυρ δεν φώναξε. Οι άνθρωποι σαν αυτόν δεν φωνάζουν στη μάχη. Φύλαξε τη σιωπή του και την έβαλε όλη στο σπαθί. Η λεπίδα βρήκε τον αρμό που 3 χέρια γίνονταν ένα και έκοψε. Η Μέλνα έπεσε στο έδαφος, ελεύθερη, βήχοντας, με το μισό της σώμα μουδιασμένο από το κρύο, αλλά ήταν ζωντανή. Η Δώρα θα χτυπήσει ξανά, τώρα που η φωτιά καίει τα σώματα, το θηρίο δεν διατρέβεται. Θα φέρει
14 και πετυχαίνει. Damage D8, φέρνει 6. Το θηρίο που καίγεται τώρα κάτω στα κάτω μέλη έχασε τα σώματά του, βρυχάται για πρώτη φορά. Όχι με τη φωνή του Ορίκη όμως, με κάτι που βρίσκεται πίσω από αυτήν. Πάμε για moral check, αλλά αυτό το πράγμα δεν φεύγει. Έχει moral 15, δεν θα υποχωρήσει, θα πολεμήσει μέχρι να πέσει. Επιτίθεται στη Δώρα που είναι αυτή που τον πληγώνει πιο πολύ. Με τα δύο νύχια χρειάζεται 16 για την ασπίδα της. Το πρώτο φέρνει 12, αστοχή και χτυπάει την ασπίδα. Το δεύτερο φέρνει 17, πετυχαίνει. Damage D6, θα φέρει 5. Η Δώρα από τα 11 πέφτει στα 6. Μπαίνουμε στους χαρακτήρες. Το νύχι βρήκε τη Δώρα στον ώμο, πάνω από την ασπίδα, και η κρυάδα μπήκε βαθιά. Το μπράτσο της βάρινε, αλλά η Δώρα είχε πολεμήσει βαριά πριν. Κράτησε τη γραμμή. «Καίγεται», είπε. «Συνεχίστε να το κρατάτε στη φωτιά». Τέταρτος γύρος, Initiative. Η ομάδα θα παίξει με 4, το θηρίο με 6, άρα το θηρίο πρώτο. Το θηρίο που καίγεται, που πεθαίνει, κάνει αυτό που κάνουν τα πράγματα που πεθαίνουν. Πάει να πάρει κάποιον μαζί του. Θα στραφεί στον Άλκυρ που στέκεται πιο κοντά. Θα κάνει θερισμό. Τον αρπάζει, save για τον Άλκυρ χρειάζεται 12. Φέρνει 9, αποτυχάνει. Το θηρίο λοιπόν τον αρπάζει. Damage D6 και φέρνει 6. Ο Άλκυρ από το 15 πέφτει στα 9 και τον τραβάει προς τη φωτιά, προς τον εαυτό του για να καούν μαζί. Μπαίνουμε στους χαρακτήρες. Το θηρίο άρπαξε τον Άλκυρ και τον τράβηξε προς το καιγόμενο σώμα του, σαν να ήθελε, αφού πέθαινε, τουλάχιστον να μην πεθάνει μόνο του. Ο Άλκυρ βρέθηκε κολλημένος πάνω στη φλεγόμενη σάρκα, με τις φλόγες να γλύφουν την πανοπλία του. Και ο Άλκυρ, ψυχρός βετεράνος που έχει περάσει 40 χρόνια μαθαίνοντας να μην πεθαίνει, πήρε μία απόφαση που μόνο τέτοιοι άνθρωποι παίρνουν. Δεν πάλεψε να ξεφύγει. Έσπρωξε τον εαυτό του ακόμα πιο βαθιά στη φωτιά μαζί με το θηρίο, κρατώντας το ακίνητο με όλο του το βάρος, ώστε να μην μπορεί να ξεφύγει από τις φλόγες. «Δώρα», φώναξε, «τελείωσέ το, τώρα!» Πέμπτος γύρος. Ο Άλκυρ κρατά το θηρίο μέσα στη φωτιά, θυσιάζοντας τη θέση του για να το ακινητοποιήσει. Επειδή ο Άλκυρ πλήρωσε τη θέση με το σώμα του, θα δώσουμε στη Δώρα ένα καθαρό χτύπημα με μπόνους συν 2 στην επίδεση. Όχι επειδή ο κόσμος έγινε δίκαιος, αλλά επειδή ο Άλκυρ θυσιάζεται για την ομάδα. Η Δώρα λοιπόν επιτίθεται με όλη της τη δύναμη. Κανονικά θα χρειαζόταν 15, με τον μπόνους χρειάζεται 13 και φέρνει 13, οριακά πετυχαίνει. Damage D8 και φέρνει 8. Το θηρίο έχει πέσει σε οριακό αριθμό, δεν τον έχω αποκαλύψει ακόμα, δεν αρκεί όμως για να πέσει, αλλά η φωτιά δουλεύει για εκείνους. Damage από τη φωτιά στο τέλος του γύρου, καθώς ο Άλκυρ το κρατάει μέσα της, θα φέρει 6 και τώρα ναι, το θηρίο πέφτει στο 0. Το θηρίο είχε 35 HP και κατάφερε η ομάδα να τον νικήσει. Μπαίνουμε στους χαρακτήρες. Το θηρίο με το πρόσωπο του Ορίκη σταμάτησε. Δεν κατέρευσε αμέσως. Έμεινε όρθιο για μια στιγμή, φλεγόμενο, με τον Άλκυρ κολλημένο πάνω του, με τη Δώρα να κρατάει ακόμα το σπαθί μέσα στη σάρκα του. Και ψηλά το πρόσωπο του Ορίκη, που είχε κρατηθεί τόσο καιρό στο χείλος του θανάτου, επιτέλους χαλάρωσε. Για ένα δευτερόλεπτο μέσα στη φωτιά, τα μάτια του βρήκαν τη Σέλεν, που κοιτόταν ακόμα στο έδαφος, μισοζωντανή, και το στόμα του Ορίκη κινήθηκε. Είπε μια λέξη, κρύα, ξερή, σχεδόν χωρίς ήχο. «Επιτέλους». Μετά το πράγμα κατέρευσε. Η φωτιά το πήρε και αυτή τη φορά ο θάνατος δεν διακόπηκε. Ολοκληρώθηκε. Ο Άλκυρ τραβήχθηκε πίσω από τις φλόγες με την πανοπλία του να καπνίζει, με εγκάβματα στο μπράτσο και στο λαιμό, αλλά ζωντανός. Έπεσε στα γόνατα δίπλα στη Σέλεν ασθμένοντας. «Η ιέρια ζει?» ρώτησε. Αμέσως μετά ο κήπος καίγεται. Πρέπει να φύγουν. Η Δώρα έπεσε στα γόνατα δίπλα στη Σέλεν.
Η ιέρια ήταν ακόμα εκεί, με τα μάτια ανοιχτά, με το χέρι σφιγμένο στο πλευρό της. «Σέλεν, Σέλεν, με ακούς?» της είπε. «Σε ακούω, μη φωνάζεις». Η φωνή της ήταν λεπτή, σαν κλωστή, αλλά ήταν φωνή. Η Δώρα ανέπνευσε για πρώτη φορά από τότε που η Σέλεν είχε πέσει. Η Μέλνα σύρθηκε κοντά, κρατώντας το μουδιασμένο της πλευρό. «Πόσο άσχημα είναι?» «Άσχημα, έλα, εδώ είναι». Ένα νύχι ακόμα και δεν θα ήταν. Το ήξεραν και οι τρεις. Κανείς δεν το είπε. Η Σέλεν έβαλε το χέρι της πάνω στην πληγή. Τα δάχτυλά της έτρεμαν τόσο που δεν μπορούσε να κρατήσει σταθερά ούτε το ύφασμα που είχε ματώσει γύρω από το πλευρό της. Η δύναμη ήταν εκεί, το ήξερε. Μία φορά, μία μόνο φορά για όλη την ημέρα. Και η Σέλεν τράβηξε το χέρι της πίσω. «Τι κάνεις?» ρώτησε η Δώρα. «Όχι», είπε η Σέλεν. «Σέλεν», επέμενε η Δώρα. «Όχι, όχι πάνω μου. Μπορεί να το χρειαστεί κάποιος άλλος στην έξοδο. Ο Άλκυρ κάει και η Μέλνα δεν νιώθει το μισό της σώμα. Εσύ αιμορραγείς από τον νόμο. Αν το ξοδέψω τώρα και κάποιος πέσει στο δρόμο». Η Δώρα την έπιασε από το πρόσωπο με το καλό της χέρι και την ανάγκασε να την κοιτάξει. «Δεν θα υπάρχει δρόμος αν μείνεις εδώ», της είπε. «Μπορώ να περπατήσω». «Δεν μπορείς ούτε να αναπνεύσεις σωστά», της λέει η Δώρα. «Είμαι η ιέρια. Πρέπει να το κρατήσω για τους άλλους», επιμένει η Σέλεν. Η Δώρα έσκυψε πιο κοντά. Η φωνή της χαμήλωσε, αλλά έγινε πιο σκληρή. «Άκουμε. Αν πέσεις εσύ, δεν θα έχουμε ιέρια. Δεν θα έχουμε ξόρκι. Δεν θα έχουμε κανέναν να καταλάβει τι κρατάει τον Περίνο. Δεν είναι γενναιότητα να πεθάνεις κρατώντας κάτι που έπρεπε να χρησιμοποιήσεις». Η Σέλεν έκλεισε τα μάτια. Όχι από πόνο, από ντροπή, γιατί μέσα της ένα κομμάτι ήθελε να κρατήσει το ξόρκι για να μην κάνει πάλι λάθος, για να μην χρειαστεί να δοκιμάσει και να αποτύχει ξανά. «Κοίτα με», της λέει πάλι η Δώρα. Η Σέλεν άνοιξε τα μάτια. «Ο Κάλεν δεν πέθανε επειδή δεν είχε αυτό το ξόρκι. Ο Περίνος δεν ξύπνησε επειδή η πληγή του δεν δέχτηκε τη δύναμή σου. Αυτό εδώ είναι άλλο. Αυτό εδώ είναι η δική σου πληγή. Αν δουλεύει πρέπει να το μάθουμε τώρα. Αν δεν δουλεύει πρέπει να το μάθουμε και αυτό. Αλλά δεν θα το μάθουμε κοιτάζοντας σε να αδειάζει το πάτωμα». Η φωτιά έτριζε γύρω τους. Κάτι από τον κήπο κατέρευσε πίσω τους στέλνοντας πίθες ψηλά στο σκοτάδι. Η Σέλεν κοίταξε τη Δώρα, μετά τον Άλκυρ, μετά τη Μέλνα. Κανείς της δεν είπε να το κρατήσει. Η Μέλνα, ακόμα γονατισμένη, είπε απλά «Ζωντανή μπορείς να βοηθήσεις. Πεθαμένη θα μας βαραίνεις». Ήταν σκληρό, αλλά ήταν αλήθεια. Η Σέλεν άφησε το χέρι της να γυρίσει πάνω στην πληγή. «Αν το χρειαστείτε μετά», είπε, «τότε θα πληρώσουμε μετά. Τώρα πληρώνουμε εδώ». Και τότε η Σέλεν έκανε αυτό για το οποίο είχε αποκτήσει τη δύναμη και δεν είχε μπορέσει ποτέ να το χρησιμοποιήσει σωστά. Έβαλε το χέρι της, που έτρεμε, πάνω στο δικό της πλευρό, στην πληγή από τα νύχια του θηρίου, και προσευχήθηκε, όχι με λόγια, με την ανάγκη να μην φύγει, να μην αφήσει τους άλλους με ένα ακόμα σώμα. Η Σέλεν λοιπόν θα χρησιμοποιήσει το Cure Light Wounds, το μοναδικό της ξόρκι της ημέρας. Θα το χρησιμοποιήσει πάνω της. Και εδώ είναι η διαφορά που έχει σημασία. Όταν το δοκίμασε στον Περίνο, η δύναμη αποθήθηκε, αναγνωρίστηκε και διώχτηκε, γιατί το τραύμα του Περίνο δεν είναι φυσικό τραύμα. Η πληγή της Σέλεν είναι φυσική, από νύχια, σάρκα, αίμα που δεν τρέχει επειδή είναι κρύο, αλλά αληθινό αίμα. Το ξόρκι πιάνει. Damage, healed, 6 συν 1, φέρνει 5, αλλά συν 1 γίνεται 6. Η Σέλεν από το 1 HP ανεβαίνει στα 7. Δεν είναι πολλά, αλλά είναι η διαφορά ανάμεσα σε κάποια που μπορεί να περπατήσει έξω από εδώ και σε κάποια που θα την κουβαλούσαν. Για πρώτη φορά σε όλη την περιπέτεια, η Σέλεν θεράπευσε. Δεν έσωσε τον Κάλεν, δεν μπόρεσε να φτάσει στον Περίνο, αλλά τώρα μέσα σε μια καιγόμενη σπηλιά έσωσε τον εαυτό της. Είναι μικρό, αλλά είναι και κάτι. Επιστρέφουμε στις χαρακτήρες. Η Σέλεν πήρε μια ανάσα και αυτή τη φορά η ανάσα ήταν δική της, όχι σταματημένη, δική της. Το χρώμα γύρισε λίγο στο πρόσωπό της. «Δούλεψε», είπε.
Το ξέρω, λέει η Δώρα. Όχι, πώς το ξέρεις? Η Δώρα δεν απάντησε αμέσως, μετά έσφιξε λίγο τον ώμο της Έλεν. Δεν της είπε κάτι, απλά χαμογέλασε. Η Σέλεν πλέον ήξερε ότι η θεραπεία της δεν ήταν σπασμένη. Το πρόβλημα δεν ήταν εκείνη. Το πρόβλημα ήταν αυτό που κρατούσε τον Περίνωο, που ήταν πιο δυνατό από κάθε θαύμα που μπορούσε να κάνει. Η φωτιά απλωνόταν τώρα σε όλο τον κήπο. Τα χλωμά άνθη καίγονταν με ένα φως πιο ζωντανό από οτιδήποτε είχε δει αυτή η σπηλιά εδώ και χρόνια. Η Δώρα είπε: «Το φυτό! Πρέπει να πάρουμε το φυτό πριν καεί». Η Μέλνα ήταν ήδη εκεί. Στο κέντρο, στην πέτρινη προεξοχή, ο μεγαλύτερος νεκρανθός είχε γλιτώσει προς το παρόν από τις φλόγες. Η Μέλνα τράβηξε τη λεπίδα της και έκοψε τη ρίζα, προσέχοντας να μην τον αγγίξει με γυμνό δέρμα. Η Σέλεν ήταν ακόμα δύναμη, αλλά άνοιξε το κερωμένο κουτί του ήρμου. Η Μέλνα έβαλε τον νεκρανθό μέσα. Τη στιγμή που το φυτό μπήκε στο κουτί, η Σέλεν ένιωσε κάτι στη τσέπη της. Η σπασμένη μεταλλική πλάκα είχε γίνει πιο κρύα, σαν να αναγνώρισε κάτι, σαν δύο κομμάτια του ίδιου πράγματος να βρέθηκαν για μία στιγμή στον ίδιο χώρο. Έρχονται από το ίδιο μέρος. Η πλάκα και αυτό το νιώθω, είπε η Σέλεν. Η Μέλνα, ακόμα και τραυματισμένη, ακόμα και μέσα στις φλόγες, δεν σταμάτησε να διαβάζει τον χώρο και κάτι είδε στο βάθος του κήπου, εκεί που η φωτιά δεν είχε φτάσει ακόμα. «Υπάρχει κι άλλο κάτω». «Τι», λέει η Δώρα. «Στο πίσω μέρος, ένα άνοιγμα πιο χαμηλά. Βγαίνει κρύο από μέσα του, πιο κρύο από όλα εδώ. Αυτός ο κήπος δεν είναι ο πάτος, είναι το σκαλί». Η Δώρα κοίταξε προς τα εκεί μέσα στον καπνό μόλις που διακρινόταν ένα μαύρο στόμα στο βράχο, χαμηλά, που ενέπνεε κρύο σαν τη ρογμή στα στενά, μόνο που ήταν βαθύτερο, σαν να περίμενε. Δεν είχαν τη δύναμη να κατέβουν άλλο σήμερα, όχι τόσο τραυματισμένοι, όχι με τη Σέλεν στα όρια της, όχι με τη φωτιά να τους διώχνει. «Όχι τώρα», είπε η Σέλεν. «Όχι τώρα», είπε και η Μέλνα, «αλλά είναι εκεί και ό,τι έφτιαξε τον Ορίκη δεν το έφτιαξε εδώ. Το έχει φτιάξει πιο κάτω». Δεν είχαν χρόνο να σκεφτούν τι σήμαινε, η φωτιά τους έδιωχνε. «Έξω τώρα, όλοι», είπε η Δώρα. Σήκωσαν ο ένας τον άλλον. Η Δώρα κράτησε τη Σέλεν, η Μέλνα κράτησε τον Άλκυρ που τα εγκάβματά του τον έκαναν να σφίγγει τα δόντια σε κάθε βήμα και ανέβηκαν μέσα από τη σιωπή που τώρα ούρλιαζε από φωτιά, μέσα από τα στενά, μέσα από τη φωλιά των νεκρών πλασμάτων, προς το στόμα, προς τον γκρίζο φως της Λυσάντιας που για πρώτη φορά τους φάνηκε σχεδόν ζεστό. Ήταν νύχτα, στο παλιό φρουαρχείο, στο δωμάτιο του Περίνωου, εκεί που όταν γύρισαν δεν έμοιαζαν με ανθρώπους που είχαν νικήσει. Έμοιαζαν με ανθρώπους που είχαν βγει από το στόμα και δεν ήταν βέβαιοι αν το στόμα είχε κλείσει πίσω τους ή απλώς τους άφησε να φύγουν. Ο ένας από τους δύο φρουρούς στην πόρτα έκανε να μιλήσει. Η Δώρα τον σταμάτησε με ένα βλέμμα. Δεν είχε χώρο για ερωτήσεις. Ο ήρμος σηκώθηκε πριν του πούν οτιδήποτε. Είδε την καμένη πανοπλία του Άλκυρ, το πλευρό της Σέλεν, το μούδιασμα στο πρόσωπο της Μέλνας, τον ώμο της Δώρας, αλλά δεν ρώτησε τι έγινε. «Το φέρατε?» ρώτησε. Ήταν το μόνο που τον ένοιαζε. Η Σέλεν του έδωσε το κερωμένο κουτί. Για πρώτη φορά από τότε που τον γνώρισαν, ο ήρμος δίστασε πριν το ανοίξει. Όχι από φόβο, αλλά από σεβασμό σε κάτι που δεν έπρεπε να υπάρχει. Το άνοιξε. Ο νεκρανθός ήταν μέσα, χλωμός, σχεδόν άθικτος. Δεν είχε μαραθεί, δεν είχε ζεσταθεί. Ακόμα και μέσα στο κουτί έμοιαζε να κρατάει γύρω του μια μικρή περιοχή σιωπής. «Βγείτε όλοι έξω εκτός από τη Σέλεν», είπε ο ήρμος. «Όχι», είπε η Δώρα. Ο ήρμος σήκωσε τα μάτια του. «Δεν το λέω για μυστήριο. Το λέω γιατί αν αυτό αντιδράσει λάθος, δεν χρειάζομαι 4 τραυματίες να πέσουν πάνω μου». Η Δώρα λέει «Μένω». «Θα μείνω εγώ», λέει η Σέλεν. «Εσύ πρέπει να δέσεις τον ώμο σου». «Μένω», είπε η Δώρα. Ο ήρμος τους κοίταξε και κατάλαβε ότι ο χρόνος ήταν πιο χρήσιμος από την επιμονή. «Τότε μείνε πίσω μου και μην μιλήσεις», της λέει. Δεν χρησιμοποίησε μαγεία ο ήρμος. Δεν είπε προσευχές. Έβγαλε ένα μικρό μαχαίρι, γουδί, μαύρο ύφασμα, καθαρό νερό, αλάτι και κάτι πηχτό που μύριζε βάλτο χωρίς να είναι σάπιο. Έκοψε τον νεκρανθό σε κομμάτια τόσο λεπτά που σχεδόν διαλύθηκαν πριν πέσουν στο γουδί. Όσο τον έλειωνε, ο αέρας του δωματίου άλλαζε.
όχι πολύ, αλλά αρκετά. Η Σέλεν ένιωσε τη σπασμένη πλάκα στην τσέπη της να παγώνει ξανά. «Το νιώθει», είπε. «Ποιο?» λέει ο ήρμος. Η Σέλεν δεν απάντησε. Δεν είχε ακόμα λέξη που να μην ακουγόταν σαν τρέλα. Ο ήρμος άνοιξε τον επίδεσμο του Περίνοου. Η μαυρίλα ήταν εκεί, ακίνητη και ακριβής, σαν να είχε σχεδιαστεί με μελάνι κάτω από το δέρμα. Άπλωσε τον πολτό του νεκρανθού γύρω από το όριο, όχι πάνω στο κέντρο. «Γιατί δεν το βάζει στην πληγή?» ρώτησε η Δώρα. «Γιατί δεν ξέρω αν την τρέφει ή αν τη συγκρατεί. Δεν θα ταΐσω κάτι που δεν καταλαβαίνω», απαντάει αυτός. Αυτό ήταν από τα πιο έντιμα πράγματα που είχε ακούσει όλη την ημέρα η Δώρα. Η Σέλεν κράτησε την ανάσα της. Για μια στιγμή δεν έγινε τίποτα. Μετά η μαυρίλα κινήθηκε. Όχι πολύ, όχι προς τα πίσω, δεν υποχώρησε, δεν καθάρισε. Ο Περίνος δεν άνοιξε τα μάτια, δεν ψιθύρισε κάποιο όνομα, δεν έσφιξε το δάχτυλο, δεν τους έδωσε καμία από αυτές τις μικρές φτηνές ελπίδες με τις οποίες οι άνθρωποι λένε ψέματα στον εαυτό τους. Αλλά το όριο της μαυρίλας σταμάτησε να πάλεται με τον ίδιο τρόπο. Ο ήρμος έσκυψε πιο κοντά. Περίμενε. Μέτρησε αναπνοές. Μέτρησε το σφιγμό στο λαιμό του Περίνοου. Μέτρησε κάτι που μόνο εκείνος ήξερε να μετρά. Η Δώρα δεν άντεξε. «Λοιπόν?» Ο ήρμος δεν σήκωσε αμέσως το κεφάλι. «Πιο αργά», είπε. «Τι πιο αργά?» ρώτησε η Σέλεν. «Το άπλωμα. Δεν σταμάτησε, δεν γύρισε πίσω, αλλά είναι πιο αργό». Η Δώρα έκλεισε τα μάτια. «Κερδίσαμε χρόνο λοιπόν?» Ο ήρμος έπλυνε τα χέρια του πριν να απαντήσει. Η καθυστέρηση ήταν απάντηση από μόνη της. «Μέρες, ίσως περισσότερες. Αν κρατήσει, αν δεν αντιδράσει, αν δεν είναι πιο έξυπνο από εμάς, τότε κερδίσαμε λίγες μέρες. Άρα δεν τον σώσαμε», είπε η Σέλεν. «Όχι», λέει ο ήρμος. Η λέξη ήταν μαχαιριά, αλλά από καθαρό μαχαίρι. «Του αγοράσατε χρόνο». Η Δώρα κοίταξε τον Περίνο, μετά τη Σέλεν, μετά το κουτί που τώρα ήταν άδειο. «Χρόνο γιατί?» ρώτησε. Ο ήρμος έδεσε ξανά την πληγή με καθαρό επίδεσμο. «Για να βρείτε τη ρογμή», έπεισε σιωπή. «Ο νεκρανθός δεν είναι η αιτία, είναι το σύμπτωμα. Φυτρώνει εκεί που αυτό το πράγμα έχει ήδη περάσει, όπως το βρύο φυτρώνει εκεί που στάζει το νερό. Αν θες να σταματήσεις το νερό, δεν κόβεις το βρύο, βρίσκεις τη ρογμή». Η Σέλεν θυμήθηκε το χαμηλό άνοιγμα στο βάθος του χαμένου κήπου. Το στόμα πιο κάτω, το κρύο που έβγαινε από μέσα του. «Νομίζω ότι την είδαμε», είπε η Σέλεν. Η Δώρα δεν ρώτησε τι εννοούσε, ήξερε. Στο κρεβάτι ο Περίνος συνέχισε να αναπνέει, αλλά αυτό ήταν όλο. Και εκείνη τη νύχτα αυτό ήταν αρκετό για να μην καταρρεύσουν. «Ας μετρήσουμε τι έχουμε», όπως πάντα. Η ομάδα βγήκε από τη σπηλιά και οι 4. Αυτό σε αυτόν τον κόσμο είναι σπάνιο και δεν πρέπει να θεωρείται δεδομένο. Τα ζάρια θα μπορούσαν να είχαν αποφασίσει αλλιώς. Σε 2 σημεία σχεδόν αποφάσισαν. Η Σέλεν έπεσε στο 1 HP. 1 HP κοντά στον θάνατο. Πιο κοντά από ό,τι έχει φτάσει οποιαδήποτε σε αυτή τη σειρά από τότε που ο Κάλεν έγινε στάχτη. Και η θεραπεία της δεν ήταν αυτονόητη. Αρνήθηκε πρώτα να τη χρησιμοποιήσει επειδή φοβήθηκε ότι μπορεί να τη χρειαστούν οι άλλοι. Η Δώρα την ανάγκασε να δει την αλήθεια. Μια ζωντανή ιέρια βοηθά. Μια πεθαμένη ιέρια γίνεται ακόμα ένα βάρος στο σκοτάδι. Και το Cure Light Wounds δούλεψε. Αυτό σημαίνει κάτι, ότι η δύναμη της Σέλεν δεν είναι σπασμένη. Το τραύμα του Περίνοου είναι κάτι άλλο, δεν δουλεύει πάνω σε αυτό. Κάτι που δεν δέχεται απλώς θεραπεία. Κάτι που αναγνωρίζει τη θεϊκή δύναμη και την απομακρύνει. Ο Άλκυρ έσωσε την ομάδα με τον τρόπο που σώζει ένας βετεράνος, όχι με λόγια, με υπολογισμό και με αυτοθυσία. Κατάλαβε ότι το σώμα του μπορούσε να κρατήσει το θηρίο ακίνητο μέσα στη φωτιά για όσο χρειαζόταν η Δώρα και το έκανε. Και πλήρωσε με εγκάβματα που θα τον πονούν για εβδομάδες. Αυτός είναι ο άνθρωπος που μπήκε στην ομάδα 2 επεισόδια πριν, αλλά τώρα ξέρετε τι είναι. Η Μέλνα βρήκε τη φωτιά, όχι με μαγεία, με παρατήρηση. Είδε ότι όλα σε εκείνο το μέρος ήταν σταματημένοι εκτός από τη φωτιά και αυτό ήταν το κλειδί. Η ανιχνεύτρια διάβασε τον εχθρό όπως διαβάζει το χώμα. Και η Δώρα
κράτησε τη γραμμή όπως πάντα και έδωσε το τελικό χτύπημα, αλλά δεν θα το θυμάται ως νίκη, θα το θυμάται ως τη μέρα που σκότωσε κάποιον με τον οποίο είχε μοιραστεί φωτιά, είχε μοιραστεί φαγητό, είχε μοιραστεί το δρόμο, γιατί αυτό ήταν το αληθινό βάρος του επεισοδίου. Το θηρίο ήταν ο Ορίκης, όχι ένα τέρας, ένας άνθρωπος που ταξίδεψε μαζί του στην αρχή προς τον βορρά, προς το σταθμό. Ο σταθμός τον πήρε και τον επέστρεψε χτισμένο από νεκρούς για να τον σκοτώσουν με τα ίδια του στα χέρια. Και τέλος ο Νεκρανθός. Τον έφεραν πίσω, ο Ήρμος τον δούλεψε, τον έλειωσε, τον έβαλε στην πληγή του Περίνοου. Κάτι έγινε, αλλά όχι αυτό που ήλπιζαν. Ο Περίνος δεν ξύπνησε, δεν άνοιξε τα μάτια του, δεν μίλησε. Αλλά η μαυρίλα άρχισε να πλώνεται πιο αργά, λίγο πιο αργά, τόσο λίγο που μόνο ο Ήρμος μπορούσε να το μετρήσει. Κέρδισαν χρόνο. Η παρέα κέρδισε λίγες μέρες, ίσως. Περισσότερες αν είναι τυχεροί. Και η τύχη σε αυτόν τον κόσμο δεν είναι φίλοι. Αυτό είναι όλο που πήραν. Χρόνο, όχι απάντηση. Ο Περίνος παραμένει καθυλωμένος. Το μυστήριο μένει κλειστό. Και τώρα ξέρουν κάτι που δεν ήξεραν πριν, κάτι που δεν τους ανακουφίζει καθόλου. Ότι αυτό το πράγμα δεν είναι μόνο στο βορρά, στο σταθμό. Είναι και νότια, κάτω από τη γη, σε έναν κήπο που τρέφεται από σταματημένους θανάτους. Η απειλή δεν έχει πλέον ένα κέντρο. Έχει ρίζες και οι ρίζες απλώνονται. Ο Ήρμος είπε την πιο σημαντική κουβέντα στο τέλος. Ο Νεκρανθός δεν είναι η αιτία, είναι το σύμπτωμα. Αν θες να σταματήσεις το νερό, δεν κόβεις το βρύο. Βρίσκεις τη ρογμή από την οποία έρχεται το νερό. Και η Μέλνα ίσως είδε τη ρογμή. Ένα άνοιγμα στο βάθος του κήπου πιο χαμηλά που ανέπνεε κρύο αέρα. Άρα η ομάδα έχει μπροστά της μία απόφαση που δεν θα μπορεί να αναβάλει για πολύ. Ο Νεκρανθός εξασφάλισε κάποιες μέρες, όχι θεραπεία, και κάτω από τον καμένο κήπο, πιο βαθιά στο κρύο, υπάρχει κάτι που τα τρέφει όλα αυτά. Κάτι που έφτιαξε το θηρίο από τον Ορίκη. Κάτι που ίσως ξέρει τι κρατάει τον Περίνο, επειδή ίσως να είναι το ίδιο χέρι. Θα χρειαστεί να ξανακατεβούν πιο βαθιά από ό,τι σήμερα. Η Δώρα είναι στα 6 HP, ο Άλκυρ καμένος στα 9, η Μέλνα μουδιασμένη στα 6, η Σέλεν που έφτασε σε 1 HP από το θάνατο αλλά γύρισε με τα ίδια της τα χέρια στα 7, επέζησαν, άλλαξαν και μπροστά τους ένας άνθρωπος που μπορεί να μην ξυπνήσει ποτέ και ένα φυτό από την κόλαση που το αγοράζει λίγες μέρες ακόμα. Στο All Schools Essentials μερικές φορές η νίκη δεν μοιάζει με νίκη, μοιάζει με αναβολή. Την επόμενη φορά. Το χάος κυβερνά.